Παρίσι με τον Υπουργό είχαμε αυτή τη συνάντηση, η οποία είναι μέσα στο πλαίσιο των συναντήσεων που κάνουμε για θέματα που μας απασχολούν και φυσικά είναι αντικείμενο του Υπουργείου. Τα κύρια θέματα που συζητήσαμε είναι η συνεργασία που προσπαθούμε να αποκαταστήσουμε με την ΜΟΔ, την Μονάδα Δημόσιας Διοίκησης, η οποία να στηθεί ένα γραφείο το οποίο θα μπορέσει να βοηθήσει τον Δήμο Θεσσαλονίκης και στον συντονισμό αλλά και στην τεχνική υποστήριξη για έργα τα οποία είναι προγραμματισμένα μέσα στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Σχεδίου 2030. Αυτό είναι το ένα αντικείμενο που προβλέψαμε. Το δεύτερο αντικείμενο ήταν συζητήσαμε για τους όρους και για την υποστήριξη που πιθανότατα μπορεί να παρασχεθεί από το Υπουργείο στα θέματα της διαδοτήσης από την ΕΤΕΠ. Όπως ξέρετε, το 25% του δανείου του 50% εκατομμυρίων πρέπει να προέρχεται από ίδιους πόρους. Ήδη πόροι είναι είτε το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων είτε το ΕΣΠΑ. Και εδώ, ανάλογα με το κάθε πακέτο έργων το οποίο προβλέπεται μέσα από το πρόγραμμα, θα το βεβαιώσουμε φυσικά και με τους αρχηγούς των παρατάξεων και φυσικά η συνεχεία στο Δημοτικό Συμβούλιο και στις κοινότητες, για να έχουμε μια πλήρη συνένεση για αυτά τα έργα, τα οποία δεν είναι έργα μιας ημέρας, είναι έργα που αφορούν κυρίως εξοικονόμηση ενέργειας, είναι σχολεία και τα οποία δεν είναι έργα τα οποία θα γίνουν μόνο μέσα σε αυτή τη θητεία, γι' αυτό και πρέπει να διαχυθεί αυτή η αντίληψη και στις άλλες παρατάξεις.